Γεια σου! Σήμερα θα μιλήσω για τον φόβο αποτυχίας. Ο κυριότερος λόγος που οι περισσότεροι άνθρωποι αποτυχάνουν είναι επειδή φοβούνται την αποτυχία. Δηλαδή πιστεύουν ότι δεν είναι αρκετά καλοί για να προσπαθήσουν και έτσι ακινητοποιούνται. Αν λοιπόν έχεις ζήσει τέτοιες εμπειρίες στη ζωή σου που σε οδήγησαν να κάνεις τη σκέψη ότι δεν είσαι αρκετά καλός και το πιστεύεις αυτό, τότε προετοιμάζεις τον εαυτό σου για αποτυχία, γιατί ήδη νιώθεις αποτυχημένος πριν καν συμβεί. Ο φόβος να αποτύχεις είναι ικανός να σε παραλύσει. Η λύση όμως ποια είναι? Να σπρώξεις τον εαυτό σου έξω από τη ζώνη ασφαλείας. Γιατί αν δεν σπρώξεις τον εαυτό σου έξω από τη ζώνη ασφαλείας, δεν θα μπορέσεις να έχεις όλα αυτά που θέλεις να έχεις, γιατί δεν θα προσπαθείς από το φόβο ότι θα αποτύχεις. Σπρώξε λοιπόν τον εαυτό σου έξω από τη ζώνη ασφαλείας και αν χρειαστεί για κάποιο διάστημα να λοξοδρομήσεις για λίγο από τον στόχο, είναι γιατί χρειάζεται να αναπτύξεις κάποιες ικανότητες για να σε πάρουν απευθείας εκεί που θες. Μην φοβάσαι, προσπάθησε, η δύναμη είναι μέσα σου, στα βήματα, στην απόφαση για να μπορέσεις να προχωρήσεις. Φιλιά!